Θα κάνουμε μια στάση για να κάνουμε μπάνιο εντελώς μόνοι στην παραλία Παρθενομήτος. Η πρόσβαση στην παραλία αυτή γίνεται μέσω χωματόδρομου σχετικά βατού για ένα απλό και ταχύ αυτοκίνητο. Ερημική παραλία, δεν υπάρχει ψυχή, μόλις τώρα ήρθε ένα ζευγάρι μόνο. Πάρα πολύ ωραία νερά, αλλά πολύ κρύα νερά, πάρα πολύ κρύα νερά. Παρ' όλα αυτά είναι πάρα πολύ καθαρή θάλασσα και υπέροχη η θέα.